Λοιπόν, κολλητές αλλά και κολλητοί μου, χίλια συγγνώμη. Αυτό έχω να πω. Χίλια συγγνώμη γιατί αύριο που ήταν να ανέβει το βίντεο Get ready with me and Christmas vlog μπορεί να μην ανεβεί γιατί έχει παιχτεί κάτι στο σύστημα και δεν ξέρω. Θα κάνω τα πάντα, σας το υπόσχομαι κολλητές και κολλητοί μου, θα κάνω τα πάντα για να ανέβει το βίντεο αυτό μέχρι αύριο και γενικά. Οπότε, συγγνώμη. Και κάνουμε και το edit μας. Επίσης είχαμε 59 εγκεκριμένους και μας έφυγε μόλις ένας. 58. Οκ. Λοιπόν, επίσης σας είπα πάντα ακολουθήστε με και στο TikTok. Αυτό είναι το TikTok μου και το YouTube εδώ. Οπότε,